Καλώς ήρθατε στην εκπομπή μου μιλώντας με τους ειδικούς. Εδώ έχουμε έναν ειδικό πάνω στο κούρεμα και θα συζητήσουμε σήμερα μαζί του. Παρακαλώ, συστηθείτε μόνος σας. Καλησπέρα. Σας. Παρουσιάζω τον εαυτό μου και λέγομαι Γιώργος Μάκης Μίτσος. Πραγματικά κλασικά ονόματα, άντρα κομμωτή. Όμως θέλω να περάσουμε στην πρώτη ερώτηση. Πόσες τρίχες πέφτουν σε έναν άνθρωπο σε μία μέρα? Γιατί αν πέφτουν πολλές, να μην κουρευτώ. 5, 10, 15, 20 φτού και βγαίνω. Δηλαδή περίπου στα 25 χρόνια, δευτερόλεπτα, λεπτά πέφτουν, τι γίνεται? είναι Σχετικό. Αυτό. γιατί Όταν. Σχετικό. είναι Τότε. Σχετικό. φαίνεται. Όμως έχουμε εδώ ένα κοινό που όλοι έχουν μαλλιά και ανυπομονούν να κάνουν κάποιες ερωτήσεις. Λάμπρο. Έχουμε και κάποιους χωρίς μαλλιά, Γιώργο, αλλά δεν πειράζει. Παρακαλώ, κάποιος που θέλει να κάνει ερώτηση. Παρακαλώ, ας πάμε από εκεί πέρα, λίγο στα γρήγορα, μάλιστα μισό λεπτό. Πείτε μου παρακαλώ την ερώτησή σας. Οι εξιριστικές μηχανές. Ναι. Πόσες τρίχες κόβουν το δευτερόλεπτο? Wow. Καταπληκτική ερώτηση, Γιώργο. Κάποια άλλη ερώτηση? Μάλιστα, κύριε, πείτε μου. Πόσο? Πόσο είναι? Πόσο... Απαντάει το κοινό, Γιώργο, μισό. Πόσο είναι το αντρικό κούρεμα? Πόσο κοστίζει ένα αντρικό κούρεμα? Πόσο κοστίζει ένα αντρικό κούρεμα, λοιπόν? Σχετικό. Είναι. Γιατί Όταν. Πας. για Κούρεμα. Τότε. βγαίνεις Κουρεμένος. Αλλά. Φανταστικό. φαίνεται Λίγο. Πολύ. το Κούρεμα. Να. κοστίζει. Τόσο. Ακριβά. Οπότε Το. Κούρεμα. είναι Σχετικά. Ακριβούτσικο. Πραγματικά η κρίση δεν έχει αγγίξει από όσο ακούω από τις τιμές στα κουρέματα. Είναι τρομερό. Λάμπρο, έχουμε κάποια άλλη ερώτηση? Ψάχνω, μισό λεπτό, Γιώργο, πάω από εκεί, κάποιος θα έχει. Μάλιστα, βρήκα κάποιον με ερώτηση, μισό λεπτό. Παρακαλώ, την ερώτησή σας. Πόσο συχνά πρέπει να βάφουμε τα μαλλιά μας? Πόσο συχνά πρέπει να βάφουμε τα μαλλιά μας, Γιώργο? Αν τα βάφουμε. Πόσο συχνά πρέπει να βάφουμε τα μαλλιά μας, αν τα βάφουμε? Αν βάφουμε Τα. μαλλιά πρέπει Να. βάφουμε σίγουρα Και. την ρίζα Αυτό. φαίνεται από Τα. δικά. μου Μαλλιά. Όπου κάθε Ρίζα. είναι και Καημός.